Yeah. So seductive. I take you to. Για Μανουέλα! Λέτα! What's up? What's up? Τι κάνεις εδώ? Ένα hip hop. Ω, για δείξε. Πάμε. Αυτό είναι λίγο ζούμπα, κύριε Γιώργο. Έλα σου δείξω λίγο ζούμπα. Θες να δεις ζούμπα? Έλα πάμε. Pop it, drop it, lock it. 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 Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Κυρία Μανουέλα, αυτό δεν είναι ζούμπα. Μόνο τι μας λες. Νέο dance start σήμερα για τη διαφορετικότητα του χορευτή. Τι σημασία έχει αν είναι hip hop ή ζούμπα, γιο? Ξέχασα το σενάριο. Γιατί ήταν λίγο έτσι. Χορέψτε με την καρδιά σας, μπρο. Peace. Γιο. Έλα, πάμε. Sorry. Έλα, κολλά.